συγκρατημάτων να έρθουν επάνω από το εστιατόριο. Ευχαριστώ. Thank you.
Τα συγκροτήματα να βγουν από αυτή την πλευρά. Από αυτή τη σκάλα θα ανεβούν. Και πάνω στο μοναστήρι, κόσμος από όλες τις άκρες της Ανατολής προσκυνητέ ευλαβείς με λαμπάδες και τάματα και φιλιακά. Οι μνήμες από το παλιό μοναστήρι της Παναγίας Σουμελάς στον Πόντο ανακαλούν κι άλλες, που συνδέονται άμεσα με τον εθνικοθρησκευτικό χαρακτήρα που είχε πάντοτε αυτό το μοναστήρι. Έρχονται αμέσως στη μνήμη μας όλοι εκείνοι που έμειναν εκεί, στα Άγια Χώματα της δικιάς πατρίδας, οι περισσότεροι δολοφονημένοι από τον βάρβαρο Τούρκο. Λαηλοί μας εσκέρχονταν οι ιερές μορφές των εθνομαρτύρων μας, που τους καλέσαν. What?